Nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre. Oui, nous sommes en guerre. Vive la République. Vive la France.
Today I'm gonna propose to you to work on really small gestures. So it's for that I decide to work in with your frame that that you are going in this part. So you prepare. I can see. You must tell me. Yes. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μαριάννα, έλα να χορέψεις μαζί μου. Όταν χορεύουμε είμαστε ευτυχισμένοι, έλα. Με τα πέλματά μας θα περιπλανηθούμε μυστικά στο κέντρο της γης. Με τα κεφάλια μας θα φτάσουμε μέχρι το φεγγάρι. Ας χορέψουμε, ας χορέψουμε, ας χορέψουμε. Μονάχα χορεύοντας μπορούμε να είμαστε σίγουροι πως ζήσαμε στα αλήθεια μαζί σε κάποιο μέρος μια φορά. Τώρα έχουμε το εργαστήρι του οποίου ηγείται η Μαριλένα. Θα της δώσω το φλόρ για να μας γνωρίσει και τους υπόλοιπους συνεργάτες. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Ελπίζουμε να περάσετε πολύ όμορφα. Μαριλένα. Γεια σας. Καλησπέρα. Καταρχήν, τι υπέροχη αναμονή είναι αυτή και πόσο ωραίο είναι να βλέπεις τους ανθρώπους πώς δρούν κατά τη διάρκεια μιας αναμονής μέσα στην κάμερα του Zoom. Θα ήθελα να ξεκινήσω το σεμινάριό μας λέγοντας αυτό, γιατί είναι και αρκετά αυθεντικές αυτές οι αντιδράσεις που βλέπεις στην κάμερα εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει έτσι μια μηχανία, κάποιοι πίνουμε νερό, κάποιοι καταπίνουμε, κάποιοι κουνιόμαστε την καρέκλα μας γιατί βαρεθήκαμε να καθόμαστε στάσιμοι. Οπότε, σαν movement director και theater maker, με ενδιαφέρουν πολύ αυτές τις στιγμές. Είναι αναπνοή μου. Να μείνω στάσιμη ή στάσιμος για μερικά λεπτά. Να νιώσουμε τα vibrations στο σώμα. Και με την επόμενη αναπνοή, όταν είμαστε έτοιμοι, να ξαναξεκινήσουμε. Και μπορείτε να αφήσετε και τη φωνή ελεύθερη. Και σιγά σιγά αρχίζω και μικραίνω την κίνηση. Ώσπου να σβήσει. Αλλά με το χρόνο μας. And take an easy breath in. Can breathe from your heart into your upper belly, into your back behind. Really, our reference point is our heart. We breathe from the heart downwards. So we connect from the heart into the belly, even into the pelvis. If your back feels tight, you can also move your hands and massage the back a little bit if you like. Into the hands. Into the neck, into the head. Can you breathe from your heart into all these places of your body that we've been through now, all these different body parts? Feeling this moment, going from one moment to the next moment. And really enjoying that. Play a little bit, jump a little bit around if you like. Whatever you're saying, you say it clearly, even if you don't know what you're saying yet. Trust that, what you're saying. Nice.
Thank you.
Comment je commence? Si je pense aux échanges entre l'Europe et l'Afrique, je pense aux migrants. Et je pense à qui je suis et où je suis dans cet échange. À quelle place? Je suis une blanche, je suis une femme, je suis une française, je suis une européenne, j'incarne donc une forme d'Europe. Europe, c'est une femme, une princesse étrangère née en Phrygie, là où se trouve l'actuel Liban. Europe est insomniaque, comme moi, et un jour, après une nuit terrible, elle décide d'aller à la mer. Là, elle rencontre un très beau taureau blanc. Elle le caresse, il se regarde, et là, le taureau lui demande s'il peut lui lécher la main. Elle hésite, il exagère quand même ce taureau. Est-ce que je dois laisser faire? Oui, non, oui. Ok, d'accord. Et Europe lui tend la main. Ceci étant fait, elle grimpe sur son dos. Il part directement au galop. Alors là, ils font un très long voyage, ça dure plusieurs jours, et ils arrivent finalement en Crète dans un petit village près d'un arbre. Et, surprise, ce n'est pas juste un taureau, mais Zeus qui s'était déguisé. Alors là, on a plusieurs versions contradictoires. Certains disent que Zeus a violé Europe, d'autres disent qu'ils ont fait l'amour. Avec Zeus, c'est jamais très clair. Quoi qu'il en soit, depuis l'arbre est toujours vert, et plusieurs enfants sont nés, dont Minos, celui qui enferma dans un labyrinthe le Minotaure, le fameux monstre mi-homme mi-taureau à qui de temps en temps on donne à manger des enfants. Ça, c'est l'histoire d'Europe, et on a donné son nom à un continent. Le continent où je suis née et où je vis, et dont on interdit l'accès à beaucoup d'autres. Alors pour incarner Europe, ma première idée a été de monter sur le dos d'un taureau, moi aussi. Mais c'est dangereux. Et je me suis souvenue. Mais je suis déjà montée sur le dos d'un veau quand j'étais petite. Mais oui, on allait avec ma famille en vacances dans un petit village à la montagne. Il y avait une ferme. Michel, le fermier, m'aimait beaucoup parce que j'étais la plus petite. Il m'a emmenée voir un veau qui venait juste de naître. Le veau et moi, on s'est regardés profondément dans les yeux. On était très impressionnés. Je crois qu'on avait peur aussi. Michel me propose de monter dessus. Mon père m'aide à grimper. Je suis très fière et je me sens très libre. Pour me féliciter de ma bravoure, Michel nomme le veau Émilie. Quelques mois plus tard, on est de nouveau en vacances dans le petit village, c'est Noël, on fête le réveillon, on échange des cadeaux, on mange bien. Le lendemain matin, je vais rendre visite à mon amie Émilie. Mais Émilie n'est pas là. Hier soir, au repas du réveillon, on a mangé Émilie. Oh,
Vous avez vu, Madame Lapute, que ce poisson a des yeux d'être humain? Avec tous ces noirs. S'ils se sont noyés, les poissons commencent à avoir des yeux d'être humain. Avec tous ces noirs qu'ils ont mangés, les poissons commencent à avoir des yeux d'être humain. Il faudrait donner des fusils aux pêcheurs parce qu'un poisson qui a des yeux d'être humain, il faut le tuer comme un être humain, pas vrai, Madame la pute? Parce que les noirs sont des êtres humains comme les autres, pas vrai, Madame la pute? Personne ne dit le contraire. Ils ont une forme d'être humain et une voix d'être humain. Les noirs aussi sont des êtres humains. Ils se noient comme les êtres humains, ils se noient comme votre chien. Vous vous souvenez de votre chien, Madame la pute? Ce qui m'inquiète, Madame la pute, c'est qu'un jour, Madame la pute, les noirs sont un peu plus que des êtres humains. Que les noirs tiennent de l'humain et du poisson, des hommes et des poissons en même temps. Parce que les poissons peuvent se venger sans le langage, pas vrai, Madame la pute? Les poissons n'ont pas besoin du langage, pas vrai, Madame la pute? Il faudrait apprendre aux poissons à reconnaître le drapeau, il faudrait civiliser les poissons, il faudrait arrêter de manger des poissons, il faudrait empoisonner tous les poissons avant de manger un seul poisson, Madame la pute. Je ne sais pas si je dois le dire, Madame la pute, mais des fois j'ai l'impression que les noirs se noient pour nous humilier, qu'ils se noient par ressentiment. Parce qu'ils veulent être des hommes comme nous. Mais allez savoir jusqu'où ils vont aller pour nous humilier, Madame la pute, quand ils seront devenus des poissons. Vous êtes tellement sensible, Madame la pute. Vous êtes tellement sensible, Madame la pute. Vous ne devriez pas manger de poisson. Les vaches ne mangent pas de noir. Les cochons ne mangent pas de noir. Mais qui contrôle les poissons, Madame la pute? Si les poissons n'arrêtent pas de manger des noirs, on va devoir arrêter de manger des poissons. Nous, les Blancs, on parle toujours des Noirs. C'est comme si nous, les Blancs, on passait notre temps à penser aux Noirs. Un jour, Madame la pute, j'ai dessiné la carte de l'Afrique. J'ai dessiné la carte de l'Afrique à l'école. Et j'ai dessiné des Noirs armés de lances. Et au bout des lances, il y avait des têtes de petits enfants blancs. Ma carte de l'Afrique était la plus belle carte de l'Afrique. Ma carte de l'Afrique était la seule carte de l'Afrique fichée au mur de l'école avec des punaises. Mais sur ma carte de l'Afrique, il n'y avait pas un seul nom écrit. Pas un seul pays. Ma carte de l'Afrique était complètement vide. Do you want to dance with me? No, thank you. Something to drink? Do you want to dance with me? Do, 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 do.
Bienvenue. Welcome. Willkommen. Boyei malamu. Καλώς όρισες. Bienvenue.
supporteras plus les excès des hommes. Et les animaux gouverneront à nouveau. Et l'art disparaîtra en même temps que la pauvreté et la richesse. Parce que les animaux sont beaux et ils sont bons. Οπότε λέω και γεια σας και όλα τα σχετικά. Ένα πράγμα το οποίο θυμάμαι είναι ότι με το που φτάνει στην πρωτόυφισσα της Νιγηρίας που είναι το Λάγκος, έτσι όπως είσαι στο αεροπλάνο, βλέπεις φώτα γενικότερα όπως σε κάθε άλλη χώρα ρε παιδί μου, θα δεις φώτα παντού. Και με το που προσγειώνεις στην Νιγηρία, με το που προσγειώνεις στο αεροδρόμιο και βγαίνεις έξω, καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά τα φώτα που έβλεπες ήταν αμάξια. Και ότι ας πούμε δεν έχει 24ωρο φως όπως εδώ στην Ευρώπη, όπως στην Ευρώπη γενικότερα. Από μικρή οι γονείς μου πάντα βάζανε αφρικάνικες, συγκεκριμένα νιγηριανοί ταινίες και όλα τα σχετικά, που αυτό σου δείχνει ξεκάθαρα πώς είναι η Νιγηρία. Οπότε είχα μια ιδέα για το τι θα περιμένω και πώς είναι η εικόνα της Νιγηρίας. Και παρόλα αυτά, δηλαδή, παρόλο που επειδή έχεις συνηθίσει το φως, έχεις συνηθίσει να έχεις ίντερνετ στο σπίτι, και επειδή κιόλας εκείνη τη στιγμή δεν είναι ότι είναι, μεν ξέρω εγώ, δεν έχουν τηλεόραση, όλοι είναι έξω. Τα παιδιά παίζουν έξω. Δεν είναι σαν εδώ που κάθονται όλη μέρα στα κινητά τους και τέτοια. Όλοι είναι έξω. Οπότε εκείνη τη στιγμή λες, OK, θα βγω κι εγώ έξω. Τι να κάνω, δεν έχω κάποια άλλη επιλογή. Και βλέπεις εμάς τώρα που έχουμε μεγαλώσει στην Ευρώπη, να είμαστε συνέχεια. Αχ, τα αδέλφια, κυρίως τα αδέλφια μου, πω δεν έχω ίντερνετ, πρέπει να στείλω μήνυμα. Και ας πούμε για εμένα, όσες φορές έχω πάει και έχω γυρίσει,
πάλι μου λείπει. Δηλαδή θέλω να ξαναπάω. Αυτό είναι. Δηλαδή χορεύεις όλη μέρα με τα ξαδέλφια σου και όλα τα σχετικά. Βλέπεις, έχουν και ειδικά στο χωριό έχουν κουζίνα και μέσω σπίτι αλλά και έξω. Αλλά λόγω της ζέστης και επειδή δεν υπάρχει φως, μαγειρεύουν έξω. Οπότε τα βλέπεις όλα αυτά και παίρνεις και το φρέσκο αέρα, βλέπεις τη φύση και αρχίζεις και, δηλαδή, χαλαρώνεις. Ήρθα στην Ελλάδα ηλικία 4 ετών και αυτό που θυμάμαι είναι ότι, εντάξει, θυμάμαι την πρώτη μέρα που ήρθα. Θυμάμαι πως η μητέρα μου, επειδή ήρθαμε με αεροπλάνο και θυμάμαι πως η μητέρα μου είχε βάλει τα καλά μου. Μου είχε βάλει ένα φόρεμα, θυμάμαι πως ήταν ροζ. Έτσι λίγο αυτά τα φαρδιά, αυτά princess φορέματα. Η ζωή τώρα μετά από αυτό που θυμάμαι είναι ότι με έβαλαν σε ένα φιλιππινέζικο παιδικό σταθμό. Οπότε δεν ξεκίνησα, δεν μπήκα κατευθείαν στην ελληνική κουλτούρα, ας το πω έτσι. Οπότε θυμάμαι πως ήμουν η πρώτη μου επαφή με σχολείο εδώ στην Ελλάδα ήταν φιλιππινέζικο νηπιαγωγείο και με κάποιους γνωστούς είχε πει στους γονείς μου ότι υπάρχει και ένα διαπολιτισμικό σχολείο. Οπότε το δεύτερο μου, δηλαδή στο δεύτερο μου επαφή με σχολείο, δηλαδή δημοτικό, πάλι ναι μεν ήταν Έλληνες οι καθηγητές, αλλά τα παιδιά ήταν από διάφορες χώρες. Οπότε εκεί δεν μπορώ να πω ότι τα ελληνικά μου, ναι μεν μίλαγα ελληνικά, αλλά δεν ήταν βελτιωμένα. Γιατί θυμάμαι και στα διαλύματα, μιλούσα αγγλικά με τα παιδιά που ήταν από την Ιγυρία, μέχρι που έπρεπε τώρα να αλλάξω και να πάω στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο θυμάμαι πως επειδή τότε προφανώς η μητέρα μου έχει κάνει και τα αδέλφια μου και τα αδέλφια μου πήγαιναν σε κανονικό δημοτικό, δηλαδή δεν πέρασαν όλα αυτά που πέρασα εγώ. Από γυμνάσιο μέχρι λύκειο, μετά ήταν όλα κολμπλέ, δηλαδή ήμουν πολύ εντάξει, απλά το μόνο που δεν μου άρεσε, θυμάμαι, είναι ότι ήμουνα η μόνη, μέχρι και στο λύκειο ήμουνα η μόνη, δηλαδή όποτε έλειπα, ήξερε όλο το σχολείο ότι λείπει η Τζέσικα. Και αυτό μου την έσφαγε πολύ. Και εντάξει, okay, μέχρι το λύκειο, όπως είπα, ήταν όλα καλά. Ρατσισμό βίωσα μόνο όταν έβγαινα, δηλαδή έξω από το σχολείο. Είχε στο λεωφορείο. Επειδή ήμουν και άνθρωπος που πάντα δεν ήμουν ήσυχη, δηλαδή δεν καθόμουν όταν συνέβαινε κάτι περίεργο δίπλα μου, πάντα μου άρεσε να προστατεύω και τον εαυτό μου και τη μητέρα μου ή οποιοδήποτε τέλος πάντων βρίσκεται σε κάποιο είδους bullying ή οτιδήποτε. Γενικά μου άρεσε, αυτό που μου άρεσε πάντα μέσα στο λεωφορείο είναι ότι μέχρι σήμερα όταν σε βλέπουν θεωρούν ότι δεν μπαίνει ακόμα στο μυαλό ότι μπορεί αυτό το κορίτσι να πηγαίνει σχολείο και να ξέρει ελληνικά. Αμέσως δηλαδή σε βάζουν στην κατηγορία ότι δεν ξέρεις ελληνικά, είσαι μετανάστρια και τελείωσε. Οπότε μιλάνε, γενικότερα λένε πράγματα, μπορεί να σχολιάζουν τα μαλλιά, μπορεί να σχολιάσουν το οτιδήποτε τέλος πάντων. Πότε θα το μάθουν πια ότι υπάρχουμε κι εμείς. Εντάξει, συμφωνώ με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στο πόσο μας κάνουν ακόμη περισσότερο να κλειστούμε στον εαυτό μας, δηλαδή σκέφτομαι την εσωτερικότητα ότι πάει ακόμη περισσότερο και περισσότερο και περισσότερο προς τα μέσα. Από τη δική μου πλευρά, ως Ελληνίδα γεννημένη στην Ελλάδα, φεύγοντας από την Κυψέλη και βγαίνοντας παραέξω και πηγαίνοντας λίγο στα προάστια, που ακόμη εκεί πέρα, εδώ πέρα δηλαδή που είμαι αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχουν διαφορετικές, ας πούμε, κουλτούρες τόσο έντονες, νομίζω χάνεις λίγο την επαφή, ειδικά στο σχολείο. Και μετά όταν ξαναγύρισα, τέλος πάντων, μέσω δουλειάς, μέσω του θεάτρου, πίσω στο κέντρο της Αθήνας, ξαναήρθα σε επαφή με ανθρώπους από διαφορετικές κουλτούρες. Και κυρίως πηγαίνοντας στο Λονδίνο, η αλήθεια είναι ότι ήρθα πάλι σε επαφή και ιδιαίτερα με ανθρώπους που είναι, καλά, όχι απλά δεύτερης γενιάς, τέταρτης, πέμπτης. Ήμουνα πολύ μακριά από αυτή την κουλτούρα, και σωματικά. Όντας από μικρή, εγώ τελείως τη θέση, και η μαμά μου είναι χορεύτρια. Αλλά αρχικά μου έκανε εντύπωση το ότι, ενώ εντάξει το έχω δει τόσες φορές, ενώ έχω δει πολλά βίντεο, ας πούμε, με αφρικάνικες επιρροές και χορούς και τα λοιπά, κάνοντας τον προηγούμενο αυτοσχεδιασμό με τη Τζέσικα, κατευθείαν έλαβα από σένα, Τζέσικα, αυτά που είπες, δηλαδή την ενέργεια που έχει ο χορός, τη χαρά, την ευτυχία, δηλαδή πιο άμεσα δεν το έχω βιώσει. Και με κάνει συνέχεια να σκέφτομαι το ότι όλη αυτή η ευρωπαϊκή χωρή, για παράδειγμα, πόσο πιο εσωστρεφής είναι, θα το ξαναπώ και το ξαναλέω, πόσο πιο εσωστρεφής είναι ακόμη και η παραδοσιακή μας χωρή. Η περισσότερη ελληνική χωρή είναι πάρα πολύ
στατική, ξέρεις, χρησιμοποιούν μόνο πόδια και είναι τόσο όμορφο όλο αυτό που ακούω για αυτή την απλότητα που υπάρχει και παράλληλα τη δυσκολία, αλλά με τη διάθεση ανταποκρίνεται ο καθένας σε αυτό. Και δηλαδή όταν οι άνθρωποι ανταποκρίνονται με χαρά και χορό, πόσο όμορφο είναι αυτό. Αυτό που λένε ότι εμείς το έχουμε στο αίμα μας και ότι γεννιόμαστε χορευτές, δεν ισχύει με την έννοια ότι εγώ θυμάμαι πως μικρή, ας πούμε, δεν ήξερα. Δεν ήξερα πως η μητέρα μου, ας πούμε, είναι χορεύτρια. Πώς έμαθα? Ξεκίνησα βλέποντας διάφορα βίντεο που είχε η μητέρα, ας πούμε, από διάφορες χώρες. Οπότε θυμάμαι πως κάθε φορά που έλειπαν οι δικοί μου, έβαζα, ας πούμε, αυτό το βίντεο και προσπαθούσα να κάνω την κάθε κίνηση που βλέπω. Είχα μπει από πολύ νωρίς σε μια πολύ αυστηρή, ας πούμε, παιδεία. Πώς πρέπει να είναι το σώμα μου. Και ξέρεις, υπήρχε μέσα σε αυτό το χώρο πάντα τα άλλα είδη. Κάπως το θεωρούν ότι εντάξει, δεν είναι και το ίδιο. Το μπαλέτο είναι first. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω σκεφτεί ποτέ, δεν είχα σκεφτεί ποτέ να πάω σε κάποια σχολή, αλλά αν ήθελα να μάθω, ας πούμε, ζούμπα, απλά έμπαινα κατευθείαν στο ίντερνετ και παρακολουθούσα 2-3 κινήσεις να μπω στο ρυθμό και μετά αυτοσχεδίαζα. Άργησα πολύ κι εγώ σαν παιδί να έρθω σε επαφή με διαφορετικά είδη. Στην Αγγλία που ήμουν, πήγα και έκανα ένα μάθημα σύγχρονου χορού που το έκανε ένας Άγγλος αφρικανικής καταγωγής. Και ένας διαγωνισμός. Και ήθελα να συμμετέχω κι εγώ σε αυτό. Και έτσι, ας πούμε, έφτιαξα την παραδοσιακή ομάδα και αυτή η συνεργασία με την NASA. Νιώθω ευλογημένη που αρχίζω και γνωρίζω κάτι το οποίο δεν το ήξερα. Όλο και περισσότερο με ενδιαφέρει αυτή η κουλτούρα και αυτή η παράδοση. Πόσο σε κάνει να ανοιχτεί σαν άνθρωπο και όχι μόνο σαν σώμα. Χορεύοντας με την Κορίνα, ένιωσα πως είχα one ίδιο. Σκεπτική, αλλά και συναισθηματική ήμουν. Στην πορεία της χορογραφίας αισθάνθηκα μια δύναμη. Μουαΐμαρα, Ιόνι, ναι. Σαν να γνώρισε ποιο είναι το επόμενό της βήμα. Κάμουμε, ρε, μκάμουγκάουε. Και να σκέφτομαι κι εγώ την κάθε φορά. Να είναι και αυτή δύναμη. Και είμαι αρία. Δεν πειράζει και αν είμαι κλεισμένη στον εαυτό μου. Δεν πειράζει κι αν σου γύρισε την πλάτη. Είσαι εδώ, ανοιχτή, για να με αγκαλιάσεις. Να αφήσω την ενέργεια που είναι εγκλωβισμένη μέσα μου να εκφραστεί. Και είσαι εδώ να με ακούσεις. Συγγνώμη αν δεν μπορώ ακόμη να νιώσω όλη τη χαρά και τη δύναμή σου. Θέλεις να είμαστε στη γη. Να πατήσουμε γερά για να μπορέσουμε στα μάτια να πετάμε. Ένα bounce ατελείωτο. Μεταξύ ουρανού και γης. Σε ευχαριστώ.
When you're done, you're done. You just stay where you are. Good. And then let's have three people starting. The other people's pause and just stay where they are. Just three people, go. Three people. Yes. One more. Yeah, oh yeah, that's right, yeah. Good. Two more. One more. Yeah. Good. Great. Nice. And one more time, huh, when you've done that. And start again, Olga. Come a little bit more forward. This way. Olga. Yeah. The rest, can you get ready just when I... And Elena, can you join your group? And Carsten and Simika? Twice. Everyone, go. Twice, everyone. Also everyone, the front, everyone. Oh, I'm sorry, I have to... Can I just stop you for a moment?
Mm-hmm.